εδώ είναι καλός. Ο τελευταίος είδες. Τελευταίος είδες, ναι, δίπλα από τη Σκορπίνα, ναι. Τα τελευταία λοιπόν στις 7:25 ώρα για αναχώρηση. Θα δούμε τι μαζεύω κι εγώ. Κάτι θα φέρνω. Άλλη μια ρίχναμε. Άλλη μία. 2 κιλά ρε. Τώρα δεν πειράζει, τώρα πάμε να μην φτάσουμε νύχτα. Όχι, αυτό δεν θέλω. Με μια ώρα δρόμο τώρα. Θα δούμε τι φέρνω κι εγώ. Στο να έχουμε κάτι επάνω. Να το έρχεται. Έχω ένα μεγάλο. Ένα πολύ καλό. Πάρε. Έλα, πάρε την κάμερα. Αυτά είναι. Είδες τα τελευταία τα καλύτερα. Ναι.